Φίλες και φίλοι της Cooler Master Ελλάς, καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα βίντεο. Αυτή τη φορά θα ασχοληθούμε με ένα σύστημα υδρόψυξης, ένα κλειστό σύστημα υδρόψυξης για επεξεργαστές. Είναι ένα καινούριο μοντέλο από την Cooler Master. Το μοντέλο είναι το Neptune 140 XL και βλέπουμε εδώ πέρα στην εντυπωσιακή συσκευασία το σύστημα ψήξης, έτσι, και κάποια βασικά τεχνικά χαρακτηριστικά του. Έχουμε και λέμε, γράφει εδώ πέρα Extreme Cooling Performance, ότι πηγαίνει πολύ καλά στο θέμα της ψήξης. Πολύ μεγάλο ψυγείο διαμέτρο 140 χιλιοστών και αντίστοιχα δύο τέτοια ανεμαστήρες τεχνολογίας Jet Flow, όπως τους λέει εδώ πέρα. Maintenance free, δεν χρειάζεται να κάνουμε κάτι, είναι κλειστό το σύστημα υδρόψυξης, δεν πειράζουμε, δεν συμπληρώνουμε υγρά, δεν τα κοιτάζουμε καθόλου. Ultra Fine Micro Channel, προφανώς για την τεχνολογία του ίδιου του ψυγείου, και ανθεκτικό tubing, έτσι, όσον αφορά τη σωλήνωση που συνδέει το ψυγείο με την αντλία για την μετακίνηση του ψυκτικού υγρού που βρίσκεται εσωτερικά. Πάμε στο πίσω μέρος, έτσι, όπου βλέπουμε κάποια χαρακτηριστικά. Έχει εδώ πέρα ένα τεστ με επεξεργαστή 4770K, έτσι, και θερμοκρασία δωματίου 26 βαθμούς Κελσίου, 100% load για τον επεξεργαστή, 81 βαθμοί Κελσίου με το stock, με την ψύκτρα της Intel, 46 με τη συγκεκριμένη την 140 XL και 44 με την 280L που είναι ένα άλλο μοντέλο της συγκεκριμένης σειράς Neptune. Πριν πάμε μέσα, έτσι, αναφέρει εδώ πέρα και ότι είναι συμβατό με όλα τα socket 2011, 1366, 1150, 1156, 1155, 775 από πλευράς Intel, FM2, FM1, AM3 Plus, AM3 και AM2 για τα socket της AMD. Ανοίγουμε λοιπόν την συσκευασία και είμαστε μέσα στο εσωτερικό, όπου έχουμε εδώ πέρα αρκετά πραγματάκια. Εδώ έχουμε το ίδιο το σύστημα, το αφήνουμε λίγο στην άκρη. Εδώ πέρα έχουμε τους δύο ανεμιστήρες που είναι στη συσκευασία μέσα, έτσι, 140 χιλιοστά, αρκετά μεγάλη. Μπορείτε να το δείτε αυτό το πράγμα, είναι αρκετά μεγάλη οι συγκεκριμένοι ανεμιστήρες, 140 χιλιοστά, με το καλώδιό τους να καταλήγει σε τετράπινο βίσμα, το οποίο σημαίνει ότι μετράει και την ταχύτητα περιστροφής τους, έτσι, και μάλιστα έχει και αυτά τα λαστιχάκια εδώ πέρα στη θέση στήριξης, ούτως ώστε να μην μεταφέρονται κραδασμοί από και προς το κουτί και στο σημείο στήριξης και να μην υπάρχουν τριγμοί την ώρα που περιστρέφονται, ενώ και το λογότυπο της Cooler Master είναι εδώ πέρα στο κέντρο. Ο ανεμιστήρας λέει DC 12V 0,8 A, το οποίο σημαίνει ότι η κατανάλωση του καθενός είναι περίπου 10 W, έτσι, από τους δύο ανεμιστήρες, τους αφήνουμε για αυτό στην άκρη. Και εδώ είναι το πιο χρήσιμο πράγμα που υπάρχει μέσα στη συσκευασία, γιατί χωρίς αυτό εδώ πέρα κανείς δεν μπορέσει, τουλάχιστον όποιος δεν είναι αρκετά έμπειρος, να το συναρμολογήσει. Ένα βιβλίο, έτσι, με όλα τις βίδες που περιλαμβάνονται μέσα, πόσες φορές η κάθε μία, όλα τα περιεχόμενα της συσκευασίας, για να μπορέσουμε να χρησιμοποιήσουμε τα κατάλληλα υλικά σύμφωνα με τις οδηγίες που υπάρχουν πίσω, έτσι, για το πώς θα στερεώσουμε αναλόγως το socket που έχουμε, αν έχουμε Intel ή AMD, πώς θα βάλουμε τους ανεμιστήρες, πού θα τοποθετήσουμε το ψυγείο, να βάλουμε πάστα, πώς θα βάλουμε τις βάσεις στήριξης εδώ πέρα για AMD και για Intel, AMD, έτσι, και εδώ πέρα εξακολουθεί να είναι AMD και συνεχίζει και από την πίσω μεριά με τις πληροφορίες αντίστοιχες για Intel socket, πώς θα τα στηρίξουμε όλα, εδώ πέρα για 1366, 1156, 1155 και 1050 που είναι κοινό και 775, τι θα βάλουμε κάτω από το motherboard για να στηριχτεί το σύστημα ψήξης και γενικότερα πώς θα γίνει η όλη διαδικασία. Πρέπει να ξέρετε τι κάνετε, γιατί θα σας πάρει αρκετό χρόνο για να το βρείτε. Και φυσικά εδώ μέσα δεν θα τα βγάλω γιατί μπορεί να χάσουμε τίποτα. Είναι όλες οι απαραίτητες βάσεις στήριξης, έτσι, καθένα από αυτά αναφέρονται εδώ ξεκάθαρα. Ό,τι φαίνεται εδώ πέρα υπάρχει εδώ μέσα, ό,τι υπάρχει εδώ μέσα φαίνεται εδώ πέρα και πρέπει να τα ξεχωρίσει κάποιος πριν ξεκινήσει να τον καταστήσει το σύστημα ψήξης στον υπολογιστή του. Πάμε να δούμε τώρα λιγάκι για να ρίξουμε μια ματιά και στο ίδιο το σύστημα ψήξης. Εδώ είμαστε λοιπόν, έτσι, κλειστό σύστημα υδρόψυξης, το καλώδιο τροφοδοσίας του, γιατί χρειάζεται ρεύμα για να λειτουργήσει η αντλία, και η αντλία βρίσκεται εδώ μέσα και μετακινεί το ψυκτικό υγρό που είναι μέσα στην αντλία, το οποίο το μετακινεί προς και από
το ψυγείο. Στο ψυγείο πάνω βάζουμε τους δύο ανεμιστήρες, ένα μπροστά και ένα πίσω εδώ, για να υπάρχει σύστημα push-pull του αέρα, δηλαδή να μετακινείται αέρας από τη μία μεριά προς την άλλη και να ψύχει ουσιαστικά το θερμό ψυκτικό υγρό, το οποίο έρχεται από τον επεξεργαστή, έτσι μεταφέροντας τη θερμοκρασία, τη θερμότητα του επεξεργαστή. Έρχεται εδώ πέρα, ψύχεται μέσα στο ψυγείο και από τους ανεμιστήρες και ξαναγυρνάει πάλι πίσω υγρό, ούτως ώστε να δουλεύει καλύτερα επεξεργαστής σε χαμηλότερες θερμοκρασίες. Και εδώ από κάτω έχουμε και αυτό εδώ πέρα, το οποίο πρέπει να το βγάλουμε, έτσι, χάλκινη βάση στήριξης, χάλκινο plate εδώ, για να κουμπάει καλύτερα πάνω στον επεξεργαστή και να υπάρχει πιο γρήγορη απαγωγή της θερμότητας από τον επεξεργαστή προς το υπόλοιπο σύστημα ψήξης. Και εδώ πέρα υπάρχουν οι τρύπες, αυτές εδώ, είναι οι τρύπες οι απαραίτητες για να βάλουν τη βάση στήριξης και να πηδώσουμε το σύστημα στη θέση του. Αυτό λοιπόν είναι το Neptune 140 XL, ένα πολύ καλό σύστημα ψήξης για όσους ψάχνουν έναν αθόρυβο τρόπο να ψήξουν τον επεξεργαστή τους, ό,τι και να είναι αυτός, να μπορέσουν να κάνουν overclocking χωρίς να έχουν το φόβο των υψηλών θερμοκρασιών και γενικότερα να έχουν έναν υπολογιστή που δουλεύει σε χαμηλές θερμοκρασίες. Στο εσωτερικό του δεν αναπτύσσονται υψηλές θερμοκρασίες και φυσικά δεν παράγεται πάρα πολύ θόρυβος λόγω αυτού του συστήματος ψήξης, το οποίο χρησιμοποιεί τους ανεμιστήρες περισσότερο για να απομακρύνει τη θερμότητα από το ψυγείο. Το ψυγείο κάνει την περισσότερη δουλειά. Αξίζει να το ψάξετε, είναι πολύ καλή και η τιμή του. Αυτό λοιπόν είναι το Cooler Master Neptune 140 XL.